Αγαπημένα μου πλάσματα, γεια σας. Είμαι η Διονυσία Καρόκη, είμαι σύμβουλος προσωπικής ανάπτυξης και είμαι εδώ κάνοντας το πρώτο βίντεο αυτή τη στιγμή για εσάς με σκοπό να εντάξω μέσα στη ζωή μου και στη δική σας προφανώς, έτσι κάθε Παρασκευή ένα μικρό βίντεο από tips τα οποία μπορείτε να σας επιστήσουν την προσοχή και να τα εντάξετε μες στη ζωή σας με ποιότητες που ήδη μπορεί να έχετε, αλλά δεν τις έχετε χρειαστεί ή δεν έχετε κατανοήσει ότι μπορεί να είναι ένα σπουδαίο εργαλείο για εσάς, έτσι ώστε να σας οδηγήσει κάπου καλύτερα προς τα εκεί που θέλετε. Λοιπόν, ένα από αυτά τα εργαλεία, ποιότητες, αξίες τέλος πάντων που έχουμε όλοι είναι η ποιότητα της διάκρισης, η γνώση της διάκρισης. Και θέλω να σας πω πώς εμένα προσωπικά με έχει εξελίξει η διάκριση. Η διάκριση με έχει βοηθήσει να μπορώ να αντιλαμβάνομαι τα πράγματα με την καθαρή και ανώθευτη αλήθεια, τη δική μου όμως αλήθεια. Όταν λέω την αλήθεια τη δική μου, τι εννοώ? Εννοώ ότι γενικά στον περίγυρο υπάρχουν διάφορα ανθρώπινα, τέλος πάντων ανθρώπινες πεποιθήσεις ή ανθρώπινες γνώσεις ή αντιλήψεις οι οποίες έχουμε, αλλά παρόλα αυτά ο κάθε άνθρωπος μπορεί και διατηρεί αυτή την ποιότητα της προσωπικής αντίληψης ανεξάρτητα από τους γύρω. Έτσι λοιπόν η διάκριση με έχει βοηθήσει να αντιλαμβάνομαι και να βάζω στον εαυτό μου, να τοποθετώ τον εαυτό μου σε μια γνώση στην οποία εγώ προσωπικά είμαι κυρίαρχος. Έχω τη διάκριση λοιπόν να διακρίνω. Έχω τη διάκριση και τον τρόπο να διακρίνω πού, πότε, πώς, με ποιον τρόπο και ότι είναι σημαντικό για μένα να το βάζω σε μία προτεραιότητα, άσχετα και ανεξάρτητα από την ποιότητα και την προτεραιότητα που έχουν δώσει όλοι οι άλλοι σε αυτό. Έτσι λοιπόν, μέσα από τη διάκριση μπορούμε να καλλιεργήσουμε την ωφελιμότητα, την ωφέλιμο για μας, ανεξάρτητα με το τι λέει ο κόσμος, το κοινωνικό καθεστώς ή σε εισαγωγικά το καθεστώς, έτσι, η κοινωνική τέλος πάντων διαδικασία γύρω μας, οι φίλοι μας, οι γονείς μας, ακόμα και ο σύζυγός μας ή τα παιδιά μας. Μπορεί λοιπόν για κάποιον να μην είναι ωφέλιμο κάτι, αλλά για εσάς να είναι. Μπορείτε να έχετε όμως και τη διάκριση, να δείτε αν αυτό που σας λέει αυτός είναι ωφέλιμο για εσάς ή όχι. Αν αυτό που σας λέει κάποιος είναι ωφέλιμο να το ακούσετε ή όχι. Αυτός είναι και ο λόγος που πάρα πολλοί άνθρωποι κλείνουν τις τηλεοράσεις τους και δεν παρακολουθούν ούτε ειδήσεις, ούτε ταινίες, ούτε κανενός είδους τηλεοπτικό πρόγραμμα, επειδή πιστεύουν ότι αυτό δεν είναι ωφέλιμο ή δεν τους ευχαριστεί να το βλέπουν. Εμένα λοιπόν η διάκριση μπορώ να πω ότι με έχει εξελίξει σε όλα τα πεδία. Εκτός λοιπόν το ότι και εγώ έχω κλείσει τη τηλεόραση, με έχει βοηθήσει να καταλαβαίνω ποιο είναι το συναίσθημά μου. Να διακρίνω αν το συναίσθημά μου είναι κάτι που είναι ωφέλιμο, αν το συναίσθημά μου με οδηγεί σε κάτι καλό ή αν με οδηγεί σε έναν δρόμο που πραγματικά δεν θέλω να είμαι εκεί. Έτσι λοιπόν όταν λέω το συναίσθημα τι εννοώ? Και μπορώ να αγαπάω τους ανθρώπους και τους αγαπάω πραγματικά πάρα πολύ, αλλά στην προσωπική μου ζωή θέλω να έχω υγιείς αλληλεπιδράσεις. Θέλω να έχω υγιείς αλληλεπιδράσεις με υγιείς ανθρώπους σε ψυχικό, σωματικό, πνευματικό και νοητικό έτσι επίπεδο. Και πλέον διακρίνω αυτό το επίπεδο όχι μόνο μέσα από από το τι επάγγελμα κάνει κάποιος, αυτό εμένα προσωπικά μου είναι παντελώς αδιάφορο, αλλά μπορώ να διακρίνω με ποιους ανθρώπους ταιριάζω, με ποιους ανθρώπους μπορώ να έχω φίλους, με ποιους ανθρώπους μπορώ να αλληλεπιδρώ και να συνεργάζομαι και επαγγελματικά, διατηρώντας αυτή τη διάκριση μέσα από τις αξίες που έχουν αυτοί οι άνθρωποι και θεωρώντας βέβαια βασικές τις αξίες, έτσι, μπορώ να συμπεριλαμβάνω στη ζωή μου ανθρώπους που σιγά σιγά τους αγαπώ, σιγά σιγά τους περιποιούμε, τους φροντίζω, τους προσέχω όπως κάνουν ακριβώς και αυτοί σε μένα. Επίσης θέλω να σας πω το εξής. Η διάκριση είναι ένα χαρακτηριστικό που όλοι το φέρουμε από μικρά παιδιά, από την ώρα που θα γεννηθούμε και ακόμα πιο πριν, μέχρι και όσο τέλος πάντων μεγαλώνουμε. Εκτός βέβαια αν συμβεί κάτι και ο εγκέφαλός μας, είναι διαχωρισμένος από το σώμα. Η διάκριση λοιπόν είναι κάτι το οποίο μπορείτε να τοποθετήσετε.
σε όλους σας τους ρόλους, είτε είμαι νοικοκυρά, είτε είμαι εργαζόμενη, είτε είμαι στο σπίτι μου σύζυγος, είτε είμαι μάνα στο παιδί μου, είτε είμαι κόρη στη μητέρα μου, στον πατέρα μου, είτε είμαι εξαδέρφη, θεία, φίλη, κολλητή, αγαπημένη, οτιδήποτε κι αν είστε, μπορείτε να τοποθετήσετε τη διάκριση σε ένα επίπεδο δηλαδή επικοινωνίας με το εξωτερικό σας περιβάλλον. Επίσης η διάκριση είναι πάρα πολύ σπουδαία όταν αυτή τοποθετείται και μέσα στην δική μας την προσωπική επικοινωνία, που σημαίνει σε όλες τις ποιότητες και τα χαρακτηριστικά που έχουμε. Έτσι λοιπόν μπορείτε μέσα από τη διάκριση να πετύχετε πράγματα που αφορούν το δικό σας, τον ψυχισμό σας, την πνευματικότητά σας, τα συναισθήματά σας, την εξέλιξη που θέλετε να έχετε σε ένα προσωπικό επίπεδο, εσείς με τον εαυτό σας, με τη γνώση σας, με τις πεποιθήσεις σας, με τις αντιλήψεις σας, με τη δυναμική που έχετε. Χρειάζεται λοιπόν να διακρίνετε πότε, με ποιον τρόπο, ότι είναι εύκολο, είναι εύκολο να δείτε και είναι μη απαγορευμένο εισαγωγικά, γιατί είναι δικό σας χαρακτηριστικό και σας προτείνω να το εντάξετε στη ζωή σας. Τι άλλο που θα σας εξυπηρετήσει η διάκριση είναι να γλιτώσετε σε εισαγωγικά τα τραύματα του παρελθόντος. Η διάκριση είναι μέσα σας να βρείτε εάν τα τραύματα του παρελθόντος σας επιτρέπουν να προχωρήσετε μπροστά και να εξελιχθείτε. Επίσης να δείτε αν τα τραύματα του παρελθόντος σας έχουν γίνει μάθημα και έχετε ίσως εξελιχθεί μέσα από αυτά. Αλλά μπορείτε επίσης να διακρίνετε πώς είναι να εξελίσσεστε χωρίς να έχετε τραύματα, χωρίς να έχετε εμπειρίες δύσκολες ή δυσκολίες στη ζωή σας ή εμπόδια. Και έτσι λοιπόν μπορείτε να τοποθετήσετε τη διάκριση πώς θα μπορούσε ο δρόμος μου, η εξέλιξή μου να είναι ανεμπόδιστη και να είναι και ευχάριστη ταυτόχρονα, να μπορώ να εξελίσσομαι με φίλους, να μπορώ να εξελίσσομαι με αγαπημένα άτομα και όλο αυτό να γίνεται εύκολα, με τον τρόπο που θέλω, στο χώρο που θέλω, στη χώρα που θέλω και στο επίπεδο που θέλω. Ναι. Η διάκριση είναι ένα εργαλείο το οποίο ουσιαστικά είναι μέσα σας, μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε ανά πάσα στιγμή, να ξέρετε πόσο θα φάτε, πού θα φάτε, τι θα φάτε, με ποιον τρόπο θα φάτε, πώς θα καταπιείτε και όλα αυτά συμβαίνουν σε όλους τους τομείς της ζωής σας. Μπορείτε να δουλεύετε πάρα πολύ, αλλά πόσο πολύ δουλεύετε, πόσο πολύ σας ωφελεί αυτό, με ποιον τρόπο δουλεύετε, τι είναι αυτό πάνω σε τι δουλεύετε και όλο. Γενικά η διάκριση σε οποιονδήποτε τομέα και αν τη βάλεις έρχεται και κολλάει και ενδυναμώνει τον άνθρωπο, γιατί του δίνει την οπτική που θα ήθελε να έχει ουσιαστικά και ο ίδιος για τη ζωή του. Μπορείτε να διακρίνετε τι είναι ωφέλιμο για σας, τι δεν είναι ωφέλιμο. Μπορείτε να διακρίνετε τι σας εξελίσσει και τι δεν σας εξελίσσει. Μπορείτε να διακρίνετε ακόμα και κάτι καλό σε κάποιες διαβαθμίσεις. Και όταν λέω κάτι καλό, η αγάπη είναι πάντα καλή, αλλά πόσο καλή είναι η αγάπη? Με συνέχεια, ας πούμε, και εγώ τη μαμά μου την αγαπάω, αλλά πόσο πολύ κοντά είμαι με τη μαμά μου? Είμαι με τη μαμά μου και δεν μπορώ να πάρω ανάσα? Είμαι με τη μαμά μου και δεν φεύγω από το σπίτι γιατί φοβάμαι μην πάθει τίποτα? Πόσο ωφέλιμο μπορεί να είναι αυτό για σας? Σκεφτείτε λοιπόν ότι όλα όσα κάνετε, όλα όσα έχετε, όλα όσα λέτε και όλα όσα πιστεύετε, οφείλουν να έχουν στην ουσία αυτή την κρυσάρα της διάκρισης, της προσωπικής σας διάκρισης. Έτσι λοιπόν, τοποθετήστε τη διάκρισή σας σε όλα. Είμαι σίγουρη ότι μπορείτε να έχετε το δικό σας πλαίσιο διάκρισης, να διακρίνετε να διακρίνετε ποιο είναι αυτό, από ποιον, πώς, με ποιον τρόπο, να διακρίνετε ότι εσάς δεν σας υπολείπεται κάτι για να προχωρήσετε και να εξελιχθείτε. Εάν νιώθετε ότι είστε ελλειπείς σε κάτι, μπορούμε να το συζητήσουμε στην επόμενη εβδομάδα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είμαι η Διονυσία Καρόκη. Ό,τι θελήσετε μπορείτε να μου στείλετε μήνυμα. Σας ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Φιλιά πολλά.